Κατέφυγα στη γνώμη του συναδέλφου και φίλου μου του Αντώνη Καρπετόπουλου. Καλημέρα, Αντώνη. Καλημέρα, Παύλο. Δηλαδή, πραγματικά ξεπερνάει το μυαλό του ανθρώπου τώρα ότι το παιδί σου, ας πούμε, 19 χρονών βγαίνει να κάνει μια βόλτα με τους φίλους του και κάποιος θα τον ρωτήσει τι ομάδα είσαι και θα τον μαχαιρώσει. Ξεπερνάει το μυαλό, αν σκεφτείς ότι την προηγούμενη μέρα είχαν γίνει πάλι επεισόδια, κυνηγούσαν κάτι πιτσιρίκια 14-15 χρονών. Στην παραλία. Γιατί στην παραλία, γιατί φορούσαν τη φανέλα στο Άρη. Κοιτάξτε, στη Θεσσαλονίκη, τώρα μην κρυβόμαστε πίσω από τις λέξεις. Πρέπει να υπάρχει ένα θεματάκι. Δηλαδή, δεν υπάρχει. Παντού γίνονται σαχλαμάρες τέτοιου είδους, ας πούμε, οπαδικές. Αλλά δεν θυμάμαι άλλη πόλη στην Ελλάδα να έχει δύο θύματα τέτοιου είδους, ας πούμε, βίας, τη λέμε οπαδική, σε δύο χρόνια. Είναι πολύ μεγάλο νούμερο. Δηλαδή, είναι σοκαριστικό πράγμα. Γιατί και στην ιστορία του Βούλγαρου τότε. Ναι. Που πέρασε στα ψηλά γιατί ήταν Βούλγαρος. Ναι. Τον κυνηγήσανε, πήγε να περάσει τον δρόμο μπροστά στο Μέγαρο Μουσικής για να γλιτώσει και το χτύπησε αυτοκίνητο. Κοίταξε, Παύλο, εκεί ήταν ακόμα πιο μπερδεμένη ιστορία. Διότι οι ανακρίσεις μετά έδειξαν ότι και το χτύπημα με το αυτοκίνητο δεν είναι μια ιστορία τόσο αθώα. Εν πάση περιπτώσει, το ξαναλέω εκεί, επειδή αυτοί είχαν έρθει από τον Μπότεφ, ήταν αδερφοποιημένοι, ας πούμε, με τον Άρη, είχε θεωρηθεί όλο αυτό το πράγμα. Ένα, ξέρω εγώ, κάτι που είχε να κάνει, ας πούμε, με παδηλίκια. Και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο αυτά να τα θεωρούμε και λίγο ότι είναι, ας πούμε, ξέρεις, τα ζώα της αγέλης, ας πούμε, που σκοτώνονται μεταξύ τους και είναι μια ιστορία που δεν μας αφορά. Ενώ δεν ισχύει, δεν είναι έτσι. Προφανώς δεν είναι έτσι. Προφανώς δεν είναι έτσι. Λοιπόν, αυτή τώρα η σκηνή. Το έχω ακούσει, με συγχωρείς που σε διακόπτω. Ναι, ναι. Το έχω ακούσει πολλές φορές αυτό το επιχείρημα, ότι όποιοι πηγαίνουν στο γήπεδο, όποιοι ασχολούνται με τις ομάδες, είναι ζώα, είναι κατώτερες υποστάθμισης άνθρωποι, άρα ας τους να σφάζονται μεταξύ τους ή να ασχολείσαι. Δεν είναι έτσι. Κοίταξε, εδώ αυτή είναι μια σκηνή από το Κορδιστό Πορτοκάλι. Δεν είναι μια σκηνή οπαδικής βίας. Είναι κάποια τυπάκια που βγαίνουν, ας πούμε, να σπείρουν τον δρόμο. Με πρόσχημα εν προκειμένου, λέω εγώ, τις ομάδες. Δηλαδή, αυτοί θα μπορούσαν να έχουν κάνει τα ίδια πράγματα με άλλα προσχήματα. Στα μέσα στον δρόμο και να σε ρωτήσουν, ξέρω εγώ, σ' αρέσει φασολάδα και να πεις ναι και να σε καθαρίσουν. Τώρα, υπάρχει βέβαια ένα πρόβλημα, το οποίο είναι ότι όλα αυτά τα αρρωστημένα μυαλά βρίσκουν δυστυχώς το θερμοκήπιο τους, αυτά τα μπουμπούκια ανθίζουν σε αυτό το θερμοκήπιο, ας πούμε, των συνδέσμων. Δηλαδή, ο συγκεκριμένος είναι ένας τύπος που έχει τόσο πολύ παρελθόν, που σου κάνει εντύπωση πώς μπορεί ένα σύνδεσμος, ας πούμε, να του δίνει στέγη και να τον αναγνωρίζει. Και αυτό είναι για μένα το πιο δύσκολο αυτού του πράγματος. Δηλαδή, τι έχουμε τώρα? Έχουμε μια χώρα η οποία έχει σοβαρότερα προβλήματα να ασχοληθεί από το ζήτημα της οπαδικής βίας. Ναι. Μην κορυφόμαστε τώρα με πανδημίες, με οικονομική κρίση, με όλα αυτά. Τώρα, να ζητάς, ας πούμε, τρομερές πρωτοβουλίες και σχέδια για την αντιμετώπιση οπαδικής βίας στην Ελλάδα του 2022, μπορεί να το κάνεις. Δεν θα είμαστε ανταπόκριση. Το ότι τον συλλάβανε πολύ γρήγορα δείχνει ότι, αν μη τι άλλο, υπάρχει μια γνώση του χώρου. Ναι, ναι. Τουλάχιστον αυτό, έτσι. Ναι, αλλά αυτό είναι έπαινος στην αστυνομία, είναι και ψόγος, διότι ακριβώς, το ξέρεις. Γιατί τον αφήνεις να κυκλοφορεί ελεύθερος με το δρεπάνι του. Ακριβώς. Δύο, έχεις τις ΠΑΕ οι οποίες έχουν παραιτηθεί από την πιθανότητα να ελέγξουν οτιδήποτε. Πρώτα απ' όλα τα γήπεδα. Βλέπεις, δηλαδή, ζητάνε τώρα να ανοίξουν τα γήπεδα, να σταματήσει αυτός ο περιορισμός στο 1000 σε κάθε παιχνίδι. Αλλά το κάνουν δειλά. Γιατί το κάνουν δειλά? Γιατί δεν φωνάζουν. Ενώ έχουν δίκιο. Και έχουν δίκιο και οι κάτοχοι των διαρκές εισιτηρίων, οι οποίοι στερούνται τη δυνατότητα να πηγαίνουν στο γήπεδο, δεν έχουν πληρώσει. Δεν το κάνουν, δεν φωνάζουν. Γιατί ξέρουν ότι δεν μπορούν να ανταποκριθούν στην υποχρέωση ενός στοιχειώδης ελέγχου που έχει να κάνει με την πανδημία. Σκέψου τι γίνεται με τα οπαδικά, ας πούμε. Λοιπόν, και έχεις. Και τρίτον, τον ίδιο αυτό το χώρο, ας πούμε, των συνδεσμητών, οι οποίοι δεν θέλουν, από ό,τι φαίνεται, να απαλλαγούν από τους συγκεκριμένους, διότι έχει αρχίσει αυτό το πράγμα να γίνεται, ξέρεις, ολοένα και πιο περίπλοκο. Δηλαδή, μπλέκουν, ας πούμε, με ποινικούς, κάνουν και άλλα πράγματα εκτός από το να πηγαίνουν στο γήπεδο και να τραγουδάνε. Ναι. Και πουλάνε προστασίες, λέει. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή, προκύπτει ένα ζήτημα το οποίο είναι ολοένα και πιο σύνθετο και ολοένα και περισσότερο μεγαλώνει σαν πρόβλημα. Δηλαδή η διάστασή του, πρόσεξε, επεισόδια στα γήπεδα, αν κοιτάξεις στα γήπεδα, έχουν σταματήσει να γίνονται. Ναι. Από τότε που σταμάτησε, ας πούμε, η παρουσία των οπαδών και των δύο ομάδων, ας πούμε, σε ένα γήπεδο, έχουν περιοριστεί πάρα πολύ αυτά. Όταν γίνονται δε, παραδείγματος χάρη γίνονται το ντου, ας πούμε, των οπαδών του ΠΑΟΚ στο μάτς με τον Άρη που διακόπηκε το παιχνίδι, σοκάρουν τόσο πολύ, ξέρεις, αυτά τα πράγματα, που μετά οδηγούν, ας πούμε, σε μια ησυχία γενικότερη.
Δεν είναι δηλαδή, δεν υπάρχει ένταση. Αυτό θέλω να πω. Ναι, τώρα την προηγούμενη εβδομάδα. Από την άλλη μεριά είναι ότι και τα τελευταία δύο χρόνια και λόγω COVID τα γήπεδα σπανίως έχουν κόσμο μέσα. Δεν πηγαίνει και κόσμος ακριβώς. Έχει μεταφερθεί λοιπόν όλο αυτό το πράγμα σε άλλου τύπου ας πούμε παρεμβατικότητες και άλλου τύπου ενέργειες, οι οποίες από ό,τι φαίνεται σε αυτό το χουλιγκάνικο κίνημα είναι χρήσιμες. Δηλαδή έχουν γεμίσει τα οπαδικά site με επιθέσεις οι οποίες γίνονται στο δρόμο από διάφορους, οι οποίοι καμαρώνουν μετά για το κατόρθωμά τους, ότι βρήκανε ας πούμε κάποιον και τον δίρανε, το προβάλλουν και το εισπράττουν στο επίπεδο μιας εσωτερικής ιεραρχίας ας πούμε, που τους κάνει περισσότερο ξύς δυνατούς και περισσότερο αρχηγούς και περισσότερο... Γαλόνια. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτό, τι θέλω να πω, ότι δεν μπορούμε ξύς πια να αντιμετωπίζουμε ας πούμε και αυτό το φαινόμενο με κριτήρια τα οποία υπήρχαν 10 χρόνια πριν. Και αυτό το update του χολιγκανισμού είναι ένα πάρα πολύ επικίνδυνο πράγμα, διότι προηγείται ας πούμε και προηγείται τρομακτικά της οποιασδήποτε προσπάθειας πρόληψης, ξέρω εγώ, της αστυνομίας, του ελέγχου και το οτιδήποτε. Εγώ είμαι πολύ απεσιόδοξος, δηλαδή πιστεύω πραγματικά ότι μπορεί να γίνουν πολλά χειρότερα. Διότι δυστυχώς μετά δημιουργούνται ας πούμε και συνθήκες βεντέτας. Ναι. Σου λέει έγινε αυτό, πρέπει μπορείς να φανταστείς, μπορείς να φανταστείς κάτι που αν γίνει θα ελαφρύνει το πρόβλημα, θα αρχίσει να το αντιμετωπίζει. Κοίταξε, γιατί στα λόγια έχουμε δοκιμάσει πολλά. Απλώς δεν έχουν εφαρμοστεί. Εγώ το μόνο πράγμα που λέω ότι θα μπορούσε να βοηθήσει θα ήταν πρώτα απ' όλα η απόλυτη χαρτογράφηση του συγκεκριμένου χώρου. Πρέπει να ξέρουν πια, να υπάρχει μια ειδική διεύθυνση, υπάρχει δηλαδή η διεύθυνση αθλητικής βίας, αλλά πρέπει να ασχοληθούν πάρα πολύ με το να κοιτάξουν να δουν ποιος είναι πού και προληπτικά να κάνουν ό,τι είναι δυνατόν. Δηλαδή τους φωνάζεις και τους λες κοιτάξτε να δείτε παιδιά, ο ένας, ο α, β, γ, δ δεν μπορεί να είναι εκεί μαζί σας. Δεν γίνεται, πουδενή ας πούμε. Θα μου πεις, θα πάει η αστυνομία σε μια συνδιαλλαγή ας πούμε με τους αρχηγούς των συνδέσμων. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ όμως και να φανταστώ κάτι άλλο. Δηλαδή, αν δεν βρεθεί ένας τρόπος να απομονωθούν πραγματικά οι συγκεκριμένοι, ώστε να γίνουν εξής τελείως ας πούμε μετά, ξέρω εγώ, ποινική ας πούμε, δηλαδή την εκτόνωσή τους να την ψάχνουν διαφορετικά ας πούμε, δεν θα απαλλαγεί το ποδόσφαιρο και αθλητισμός μας. Επίσης πρέπει να πω και κάτι ακόμα, και εσύ το παρακολουθείς, το ξέρεις. Υπάρχει μια γενικότερη έξαρση της βίας, ναι, της οπαδικής ευρωπαϊκά. Ναι. Είναι η πανδημία, είναι τα lockdown, είναι ότι καταπιέστηκαν ας πούμε τα παιδιά, εν πάση περιπτώσει αυτών των ηλικιών, ας πούμε, οι κοσάριδες και με τις κλεισούρες και με όλα αυτά, δεν ξέρω τι μπορεί να είναι. Βλέπω όμως ότι υπάρχει ένα γενικότερο πρόβλημα. Και βλέπω ότι υπάρχει και μια λογική, όχι στην Ελλάδα, αλλά γενικότερα, μια λογική εκτόνωσης, ας πούμε, αυτής της διαδικασίας, επιτρέποντας κάποια πραγματάκια ξανά. Βλέπω μάτς που διακόπτονται, ενώ δεν τα βλέπαμε αυτά τα πράγματα. Στη Γαλλία έχουν διακοπεί φέτος 2-3 παιχνίδια. Ναι. Είναι, το πρόβλημα γίνεται ολοένα και πιο σύνθετο, αλλά προσοχή. Άλλο είναι το ζήτημα του γηπέδου, το οποίο επιβάλλει κατά τη γνώμη μου οι ΠΑΕ, οι διοργανωτές, η Super League, η ΕΠΟ, ξέρω εγώ, να βρουν έναν τρόπο να κάνουν το πρωτάθλημά τους καλύτερο, το προϊόν που λένε και οι ίδιοι. Έτσι. Και άλλο είναι αυτό. Άλλο είναι δηλαδή αυτοί οι τύποι, να πούμε, οι οποίοι μπορεί να μπουν σε ένα αυτοκίνητο και να βγουν και να αρχίσουν να ψάχνουν, ξέρω εγώ, Αριανούς στη Θεσσαλονίκη, Παναθηναϊκούς, Ολυμπιακούς, ΑΕΚτζίδες στην Αθήνα, δεν ξέρω και εγώ τι. Το δεύτερο είναι ένα πάρα πολύ πιο, πώς το λένε, περίπλοκο και σοκαριστικό. Σωστά. Εν τέλει, ας πούμε. Απλώς όλα αυτά τα λέμε γιατί κάπου και η ανοχή στο βαθμό που υπάρχει πρέπει να τελειώσει. Αντώνη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Καλημέρα.